Πίτα. Κώστα. Πίτα με γύρο, απ' όλα. Ναι, αυτό τα τηλέφωνα για μια παραγγελία. Γιώργο Μαρούλη. Μαρούλη, αφού είναι την ομάδα. Τραβάει βίντεο, Τραβάει. Λοιπόν, φτιάξε ένα πίτα γύρω από πάνω πατάτα σως παπρικά. Φτιάξε άλλο ένα πίτα καλαμάκι κοτόπουλο. Ντομάτα μαρούλι αγκούρι. Όλα τα φουλιά. Αγκουριά, φουλ. Και άλλο ένα πίτα γύρω απ' όλα. Εντάξει, ευχαριστώ. Εγώ, Το ρίξω στο τέτοιο. YouTube. Το ρίξω στο YouTube. Πες. Όχι, το ρίξω. Τα λέω ωραία. Άλλες πολύ ωραία.